Φαίνεται πως η σημερινή τελευταία ημέρα του Απριλίου θα χαρακτηριστεί ως ημέρα των διαρρήξεων και των κλοπών σε αρκετές εκκλησίες σε όλο το νομό της Δράμας. Μάλιστα, ανάμεσα στα άλλα, κάποιοι άγνωστοι δράστες επιχείρησαν σήμερα με επιτυχία μάλιστα να ανοίξουν την είσοδο του Ιερού Ναού του Αγίου Γεωργίου στο Καλαμπάκι και να αφαιρέσουν από μεγάλη εικόνα της Παναγίας το επίχρυσο κάλυμά της, ενώ παράλληλα έκαναν άνω κάτω τον Ιερό Ναό, αφαίρεσαν χρήματα από το παγκάρι και από τους χώρους όπου οι χριστιανοί έριχναν τον οβολό τους για την αγιογράφηση του Ιερού Ναού, έκαναν άνω κάτω τον χώρο του Ιερού και αφαίρεσαν και από εκεί διάφορα πράγματα για την τέλεση των θείων λειτουργιών. Θα πρέπει να τονιστεί πως είναι η πρώτη φορά που επιχειρείται κάτι τέτοιο τον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου στο Καλαμπάκι, ενώ παράλληλα, σύμφωνα πάντοτε με δημοσιογραφικές πληροφορίες, και άλλοι ναοί στην περιφέρειά μας μπήκαν στο στόχαστρο των άγνωστων δραστών, οι οποίοι αφαίρεσαν και από αυτούς πολύτιμα πράγματα. Ήρθε το πρωί ο Παπαγιώργης για να ανοίξει, να καθαρίσουν μέσα το ιερό μαζί με τον Παπαπαναγιώτη, γιατί θα έχουμε το απόγευμα το Δεσπότη. Και με το που άνοιξε την πόρτα, νομίζοντας ότι είναι ο Παπαπαναγιώτης μέσα, λέει, μπήκε, βλέπω όλες τις εικόνες κάτω εδώ. Λέει, ζημιά έγινε. Καλά, μέσα στο κινητό του Παπαπαναγιώτη, γιατί επάνω μένει ο Παπαπαναγιώτης, αυτός που είναι μόνιμα στην εκκλησία, αυτός για τώρα ήρθε για λίγες μέρες για να βοηθήσει. Λέει, πάτερ, κατέβαλε, στην εκκλησία έγινε ζημιά. Κατεβαίνει ο Παπαπαναγιώτης, βλέπει εδώ τα πάντα όλα κάτω, ρηχμένα, σπασμένα, τα καντήλια, οι εικόνες. Βλέπει την εικόνα τη μεγάλη της Παναγίας βγαλμένη εδώ, βλέπει ότι λείπει, με παίρνει εμένα μέσα στο τηλέφωνο. Με λέει, Ρούλα, έλα, λέει, στην εκκλησία, έχεις τα κλειδιά? Σου λέω, τα έχω, γιατί εγώ κλείδωσα οι ψες και έφυγα, βγήκαν εκεί και μετά κλείδωσα εγώ και έφυγα. Λέει, έλα γρήγορα, λέει, στην εκκλησία, έγινε μεγάλο κακό. Λέω, τι κακό, πάτερ, εγώ νόμιζα κάτι φωτιά, άφησαν κανένα κυρία να μένω κάτι, πάντα ελέγχω και φεύγω. Λέει, όχι, λέει, μας ανοίξαν την εκκλησία, έρχομαι εδώ, τι να δω. Με λέει, έλα να δεις και στο ιερό μέσα. Όλα βγαλμένα τα συρτάρια, όλα άνω κάτω, όλες οι στολές που είχε για την Αγία Τράπεζα, όλα πεταμένα κάτω. Λέω τον παπά, λέω, πάτερ, να, λέει, ειδοποίησαν να έρθει η αστυνομία. Ήρθε η αστυνομία, λέω, πάτερ, τι μας λείπουν? Λέει, Ρούλα, λέει, βλέπεις, λέει, ξεγυμνώσαν την εικόνα. Ήταν επίχρυσο το κάλυμα επάνω, το πήραν. Κάτι τάματα που είχε πήραν, τα λεφτά από το παγκάρι πήραν. Δεν ήταν βέβαια πολύ αρκετά τα λεφτά, αλλά σπάσανε και εκεί, ζημιές και εκεί. Εδώ στον κουμπαρά που είχε τα λεφτά για την αγιογραφία και εδώ τα πήρανε. Από μέσα πήραν του πάτερ έναν σταυρό επιστήθιο που φοράει όταν λειτουργεί και ένα άλλο σταυρό και κάτι πράγματα από μέσα. Δηλαδή αυτό που αντικρίσατε ήταν εικόνα καταστροφής. Σαν να ήταν, σαν να μπήκανε για να κάνουν κακό, ζημιά, όχι μόνο για να πάρουν. Αφού τα ρίξαν όλα κάτω, γιατί να τα ρίξετε? Ανοίξατε εκεί που είχε τον κουμπαρά, ανοίξατε στο παγκάρι, είδατε, πήρατε τα λεφτά της εικόνας, γιατί τις πετάτε? Εκεί, εδώ, όλα κάτω αυτά, όλα, πατήσανε την εικόνα του Αγίου Γεωργίου εκεί, τη σημαδέψαν, δεν ξέρω, από το καντήλι που ρίξανε και έσπασαν, τα λάδια εκεί έτρεψε, δεν βγαίνουν τα λάδια, όπως έπεσε το καντήλι, βγαίνει τώρα, πώς να τα βγάλω εκεί? Φαντάζομαι ότι πέρα από το σοκ που έχετε υποστεί, άλλη φορά τέτοιο γεγονός δεν είδατε? Τίποτα. Τόσα χρόνια που υπηρετούτε εδώ τον αιώνα ξανασυνήθει. Τίποτα. Το μόνο που μου χάθηκε, έχει χρόνια που μου χάθηκε η τσάντα, ξανά δεν είδαμε τίποτα. Και μια φορά μας πήρανε παραμονές στο Αγίου Αθανασίου, είχαμε ένα μικρό κουμπαρά και ρίχνανε εδώ κάτι χρήματα όποιος ήθελε. Για την εκκλησία, για την αγιογραφία επαρχήσαμε, και εκείνο μας τον πήρανε, μια φορά εκείνο ήταν. Καθώς βάλαμε αυτή την πόρτα δεν είδαμε τίποτα και βάλαμε και ασφάλειες από εδώ, από εκεί. Πώς μπήκαν, διέριξαν την πόρτα? Διέριξαν το γραφείο. Και από το γραφείο εκεί βρήκανε κλειδί, γιατί είχε ένα βοηθητικό κλειδί ο παπάς, λέει, σε περίπτωση που χάσαμε. Πού το βρήκαν όμως το κλειδί, δεν ξέρω.